Έλα ύπνε, αγκάλιασέ το και γλυκά αποκοίμησέ το. Όπα, μαμά, η μαμά, χαζού μαμά. Μαμά, γιατί δεν τον έβαλες μια... Είμαι καλά και είμαι ευτυχισμένη. Όχι, αυτός. Μου δίνει πάρα πολύ κουράγιο το μωρό μου, ο Παναγιώτης. Του κάνουμε το γαλατάκι. Οι γονείς μου, η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Είναι πολύ μεγάλο στήριγμα. Μπράβο του παιδί του παππού. Ο καρκίνος για μένα παρουσιάστηκε όταν ήμουν 3,5 μηνών έγκυος. Ήταν πολύ δύσκολο γιατί δεν ήξερε κανείς τι θα έπρεπε να σώσει. Αν θα έπρεπε να σώσει την Ολυμπία ή αν θα έπρεπε να σώσει το παιδί ή αν θα έπρεπε να σώσει και τους δύο και αν θα μπορούσε να κάνει κάτι από όλα αυτά. Όταν είμαστε καλά λέμε έλα μωρέ εντάξει. Όταν όμως λες έχω καρκίνο, λες κάθε ώρα, κάθε στιγμή πρέπει να τη χαρώ. Ροϊ το παμίνο γιατί με μαρά.